Καθαρισμός καναπέ με την Κάρκερ. Φαίνεται ότι κάνει πολύ καλή δουλειά. Στην πρώτη χρήση, για όποιον τη χρησιμοποιήσει, πατάμε τη σκανδάλη για 15-20 δευτερόλεπτα να τραβήξει νερό η αντλία και μετά βγαίνει το νερό. Γιατί στην αρχή μην νομίζαμε ότι χάλασε. Έχουμε κάνει όλο τον καναπέ. Για ψέκας αγάπη νερό το σόρνο να το δούμε. Και το ρουφάω. Ψεκάζεις, ρουφάω. Είναι οι ακαναπέδες, χρώματα, το αυτοκίνητό μας. Μια οικονομική επιλογή, αλλά με πολύ καλή δουλειά που κάνει. Το πήραμε 140 ευρώ, 139 και 10 το μπουκαλάκι με το υγρό. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Συνέχεια. Εδώ και νερό. Και το σπιτάκι του σκύλου. Σε λίγο θα δείξουμε και τι βρωμιά έβγαλε το δοχείο. Χωρίζει σε δύο δοχεία, καθαρό νερό, βρώμικο νερό, το γράφει επάνω. 1,5 λίτρο παίρνει το νερό και 800 γεμίζει το βρώμικο. Από ένα καναπέ φαινομενικά καθαρός θα δούμε πόση βρωμιά έβγαλε. Καναπέ τον έχω 2 χρόνια. Κάναμε αυτή την καθαριότητα όχι φορά. Με το μηχάνημα που το πήραμε. Για να δούμε τι δουλειά έκαμε. Για πρώτη φορά πιστεύω ότι το έχουμε κάνει καλά.